Ευρωβουλευτή του Συνασπισμού και τον κύριο Στρατή Μπαλάσκα, πρώην Αντιπρόεδρο των Αστυνομικών Υπαλλήλων Αττικής. Καλησπέρα σας. Σε ένα σημείο που μοιάζει ένα κομμάτι της κοινωνίας να έχει στραφεί εναντίον ενός άλλου κομματιού της κοινωνίας. Θα ξεκινήσω από εσάς, κύριε Μπαλάσκα. Λένε κάποιοι ότι ίσως δούμε την αστυνομία να χάνει την ψυχραιμία της τώρα. Ποια είναι η εκτίμηση σας? Η εκτίμησή μου είναι εκτίμηση όλων των αστυνομικών. Αυτό που ήδη ψιθυρίζεται στα πηγαδάκια των αστυνομικών και στους χώρους υπηρεσίας μας. Οι αστυνομικοί, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, είναι εκπαιδευμένοι. Αυτό που λέγεται συνεχώς και από δημοσιογράφους αλλά και από άλλους κύκλους ότι εμείς δεν είμαστε εκπαιδευμένοι, λέγεται ψευδός. Διότι είμαστε εκπαιδευμένοι. Και μάλιστα στην άμεση δράση που εγώ υπηρετώ, ανά 15 μέρες περνούν ειδικά σεμινάρια και με βολές όλοι οι αστυνομικοί. Πέραν τούτου, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο οι επαγγελματίες να χάσουν την ψυχραιμία τους. Αν είναι δυνατόν 47.000 επαγγελματίες αστυνομικοί ένοπλοι να χάνουν την ψυχραιμία τους. Είναι λοιπόν λίγο παράλογο να λέγεται αυτό. Και φυσικά δεν πρόκειται να γίνει. Είναι ψύχρεμη η αστυνομική. Θα πω κάτι και θα το πω πολλοστή φορά γιατί ίσως κάποιοι να θέλουν να το ξεχάσουν. Αυτό που έγινε στα Εξάρχεια ήταν δολοφονία. Τον Αλέξη τον δολοφόνησε ένας, δεν ξέρω αν ήταν εκπαιδευμένος όπως λέτε εσείς. Όπως θα πω ότι το ίδιο βάρος έχει και αυτό που έγινε τα ξημερώματα σε βάρος του συναδέλφου σας 21 χρόνων παιδιού των 400 ή 500 ευρώ. Θα μου επιτρέψετε να σας πω κάτι. Αυτό που έγινε με τον άτυχο Αλέξη ήταν καταδικαστέο και το καταδίκασαν άπαντες. Πολιτική, φυσική ηγεσία, αστυνομική, συνδικαλιστικά όργανα. Η αστυνομία μόνο μία δουλειά θα μπορούσε να κάνει. Και την έκανε μέσα σε 15 λεπτά. Αυτός ο συνάδελφος, σιδηροδέσμιος, παρεδόθη στη δικαιοσύνη, η οποία και θα αποφανθεί για το μέλλον του και για την ποινική του κατάσταση. Πέραν τούτου, όσον αφορά για αυτό το γεγονός. Η αστυνομία δεν είχε να κάνει μόνο μία δουλειά, κύριε Μπαλάσκα, έχει να κάνει και μία δεύτερη. Τους όποιους τρομοκράτες, 2, 3 ή 13, τα ξημερώματα επιχείρησαν να εκτελέσουν συναδέλφους να τους πιάσει. Αυτός δεν τους έπιασε. Αυτό είναι το δεύτερο σκέλος. Εγώ αναφέρθη πρώτα στο πρώτο σκέλος. Όσον αφορά το δεύτερο σκέλος, ξέρουμε ότι ο Διαμαντής είναι ένα παιδί που πριν 30 μήνες ήταν ανήλικος. Πριν από 60 ημέρες ήταν πολίτης. Είναι ένα παιδί της γενιάς των 700 ευρώ και όχι μόνο ένα παιδί της γενιάς των 700 ευρώ. Είναι ένα παιδί από μια φτωχή αγροτική οικογένεια της Κυπαρισίας. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι πολύ λίγοι μήνες απέχουν ανάμεσα στην ηλικία του μικρού και άτυχου Αλέξη και ανάμεσα στο Διαμαντή. Θα πρέπει εδώ να πούμε κάτι και είναι βασικό και θα πρέπει να γίνει κατανοητό. Ότι στην κοινωνία αυτή τη στιγμή θα πρέπει να συνειδητοποιήσουν μερικοί ότι το 60% των αστυνομικών έχουν γεννηθεί από το 1983 μέχρι το 1987. Δεν μπορούμε λοιπόν να τους χρεώνουμε τίποτα πολιτικά, ίσως για ένα μαύρο παρελθόν της αστυνομίας, το οποίο μέσα στη δημοκρατία μας έχουμε συνειδητοποιήσει όλοι ότι έχει περάσει ένα εξτρεπτή. Θα πω ξανά και οι δύο ζωές έχουν την ίδια βαρύτητα. Το μαύρο παρελθόν που λέτε δεν είναι μακρινό τόσο όσο θέλουμε να το πούμε. Είναι 40 ετών. Δεν το φτάνω ούτε εγώ και. Όχι. Ο Αλέξης δολοφονήθηκε όχι πριν 40 χρόνια. Δολοφονήθηκε πριν από λιγότερο από ένα μήνα. Μα αυτό ήταν εγκληματική πράξη. Ήταν εγκληματική πράξη και θα αποφανθεί η δικαιοσύνη. Όμως, η αστυνομία την έκανε τη δουλειά. Όσο αξίζει η ζωή του ενός, αξίζει η ζωή και του άλλου. Και η Ζαρτινιέρα, για να σας πω και ένα ακόμα, δεν ήταν πριν 40. Δεν διαφωνεί κανένας. Μα είδατε ακόμα και τα συνδικαλιστικά όργανα, κύριε Βαγγελάτο, της αστυνομίας, βγήκαν και ζήτησαν συγγνώμη για αυτό το γεγονός. Όλοι αισθανθήκαμε για αυτό το άτυχο γεγονός, για αυτό το άτυχο παιδί που έχασε τόσο άδικα τη ζωή του, να ζητήσουμε συγγνώμη και το κάναμε. Τώρα, κύριε Παπαδημούλη, θα έρθω σε εσάς. Άκουσα κάποιους να αναρωτιούνται σήμερα. Ο συνασπισμός